Ωραία, λοιπόν, να πούμε ότι στην ρύθμιση του ήχου είναι ο Άγγελος Φιλτισάκος. Στην επιμέλεια και συνταξία της εκπομπής είναι ο Νικόλας Κολιτάς. Στην επιμέλεια της εκπομπής η Λιγερή Γιαννουλάκη. Και κοντά μου, εδώ δίπλα μου, στα μικρόφωνα της ΕΡΑΣΠΟΡ, ο Νικόλας Κολιτάς θα μας πει πού και πώς και γιατί πάμε στη Γερμανία. Καλησπέρα, Νίκο. Πάμε στη Γερμανία για να γνωρίσουμε τον Team Ρούση. Νομίζω δεν είναι συχνό φαινόμενο άνθρωποι από την Ελλάδα να εργάζονται σε κορυφαίο αθλητικό και συλλογικό επίπεδο. Ο Team είναι ένας από αυτούς. Ξεκίνησε από τις μικρότερες ηλικιακά ομάδες της Σάλκε και πλέον είναι φυσικοθεραπευτής στην πρώτη ομάδα. Και εδώ να πούμε ότι τον έχουμε και κατ' εξαίρεση σήμερα μαζί μας, γιατί βρίσκεται με την αποστολή της ομάδας στην Ιρεμβέργη, λόγω του αγώνα που παίζουν το βράδυ στις 9.30. Φυσιοθεραπευτής της Σάλκε, παρακαλώ. Team Ρούσης, καλησπέρα. Καλησπέρα σας. Ένας Έλληνας εκεί θριαμβεύει στη Γερμανία και μας κάνει περήφανος. Λοιπόν, όλα καλά? Όλα καλά, όλα καλά. Ευχαριστώ πολύ. Είμαι χαρούμενος που είμαι κομμάτι της εκπομπής σας. Λοιπόν, για πάμε να τα δούμε τα πραγματάκια λίγο έτσι με τη σειρά τους. Πώς φτάσατε εκεί, πώς βρεθήκατε στη Σάλκε? Εσείς θα μας περιγράψετε λίγο το κουβάρι της ζωής σας. Ναι, αυτό ξεκινάει από το ότι ο πατέρας μου είναι Έλληνας και η μητέρα μου είναι Γερμανίδα. Η μητέρα μου κατάγεται από το Γκελσενκίρχεν, από εκεί που εδρεύει η ομάδα, η Σάλκε. Και εγώ μεγάλωσα κάτω στον Πόρο, σε ένα νησί κάτω από την Αθήνα. Και αποφάσισα σχετικά νωρίς, στα 15 μου, ότι θέλω να γίνω φυσιοθεραπευτής, θέλω να ακολουθήσω αυτό το κλάδο. Και τελειώνοντας πανελλήνιες κάτω στην Ελλάδα, αποφάσισα να φύγω για τη Γερμανία, να κάνω εκεί τη σχολή, θέλοντας να γυρίσω μετά βέβαια. Όταν τελείωσα με τη σχολή το 2010, ήταν κάπως δύσκολα τα πράγματα και έτσι αποφάσισα να ξεκινήσω εδώ τα πρώτα μου βήματα. Εγώ θέλω να ρωτήσω τον Team πώς είναι να εργάζεται κανείς σε ένα κορυφαίο κλαμπ όπως είναι η Σάλκε. Δηλαδή είναι πιο προχωρημένα τα πράγματα από άποψη εκγύμνασης, τακτικής, συγκριτικά με την Ελλάδα ας πούμε. Είναι δύσκολο για μένα να το συγκρίνω με την Ελλάδα γιατί δεν έχω δουλέψει σε ομάδα της Ελλάδας δυστυχώς ακόμα. Αλλά αυτό που μπορώ να πω σίγουρα είναι ότι ξεκινάει από τη δουλειά στις ακαδημίες, τελείως επαγγελματικά, από τις πολύ μικρές ηλικίες, όπου οι παίχτες μαθαίνουν σε νεαρή ηλικία τα πάντα και στρώνουν και το χαρακτήρα τους σιγά σιγά. Και σίγουρα κάποια στιγμή όταν καταφέρεις σαν παίχτης ή όπως εγώ σαν φυσιοθεραπευτής να μπαίνεις σε ένα γήπεδο το οποίο είναι πάντα γεμάτο με 62.000 κόσμο και να κάθεσαι κάτω στον πάγκο, και αυτό δίνει απίστευτη μεγάλη χαρά και το συνέστημα δεν περιγράφεται. Χαρά και ευθύνη όμως, έτσι, γιατί 62.000 άνθρωποι κοιτάζουν και μελετούν εξονυχιστικά και τη δουλειά σου, έτσι. Βέβαια, σίγουρα και αυτό είναι ένα κομμάτι. Σιγά σιγά το μαθαίνεις και πας προς τα εκεί. Όταν καταφέρεις να το πετύχεις στη ζωή σου, είναι σίγουρα κάτι πολύ μεγάλο. Μάλιστα. Λοιπόν, άλλη ερώτηση. Σαν Έλληνα εκεί πώς σας αντιμετωπίζουν? Έχει κάποια ιδιαιτερότητα, δηλαδή λένε ο Έλληνας? Όχι, αυτό πραγματικά δεν μπορώ να το πω καθόλου. Ειδικά στη Γερμανία εργάζονται ή ζουν καλύτερα χώρια από τον αθλητισμό άνθρωποι από όλο τον κόσμο. Είναι όλες οι εθνικότητες. Δεν μπορώ να πω ότι ποτέ συνάντησα κάποιο πρόβλημα πάνω σε αυτό επειδή είμαι Έλληνας. Team, να σε ρωτήσω, η μετάβαση από την Under 19 στην αντρική ομάδα της Σάλκε ήταν μια δύσκολη μετάβαση για σένα? Εγώ όταν ξεκίνησα στις Ακαδημίες Σάλκε, την πρώτη μου χρονιά ήμουν στην ΚΑΠΑ 17, μετά ήμουνα 5 χρόνια στην ΚΑΠΑ 19 και κάθε χρόνο που πέρναγε περίμενα την ευκαιρία μου, εργαζόμουν σκληρά, ήμουνα πάντα εκεί και περίμενα πώς και πώς να καταφέρω αυτό το στόχο μου που είχα βάλει. Δεν ήταν εύκολο, πρέπει να πω. Πέρασα αρκετά και μάλιστα πριν καταφέρω τον τελευταίο χρόνο να το πετύχω, είχα υπογράψει ήδη στην Μπάμπερκ, στην ομάδα μπάσκετ που ψάχνω να φυσιοθεραπευτεί. Α, μάλιστα. Και ήμουν πρόσφατη αντίπαλος της ΑΕΚ, στο κυβερνό. Ναι. Είχα μιλήσει και με τον Νίκο το Ζήση και με ανθρώπους από εκεί πέρα και ήμουν έτοιμος να φύγω γιατί δεν κατάφερνα αυτό το επόμενο βήμα και με είχε πιάσει λίγο άγχος, επαγγελματικό. Ναι, λίγο άγχος και περίμενα πώς και πώς το επόμενο βήμα. Αλλά μια μέρα πριν πάω τα πράγματά μου και όλα μου τα έπιπλα, με πήραν τηλέφωνο από τη Σάλκη και μου είπαν ότι τελικά ανοίγει μια θέση και ότι θέλουν να με κρατήσουν.
Λοιπόν, Τιμ, όταν ήμασταν πιτσιρικάδες, όλοι είχαμε και μια ομάδα από το εξωτερικό. Σε κάθε χώρα λέγαμε είμαι στη Γερμανία τάδε ομάδα, στην Αγγλία τάδε. Ναι. Εσύ πιτσιρικάς στη Γερμανία τι ομάδα ήσουν, αν μπορείς να μας πεις. Εγώ πιτσιρικάς στη Γερμανία ήμουν Χάλκη, γιατί η ομάδα μου, η μητέρα μου είναι από αυτή την περιοχή και παρακολουθούσα πάντα τους αγώνες της Χάλκη. Οπότε για μένα πετυχαίνω πραγματικά κάτι δύσκολο να καταφέρει να εργαστεί και να στην ομάδα που από μικρό παιδί την παρακολουθείς και την προσέχεις πώς πηγαίνει. Τέλεια, τέλεια. Και εδώ στην Ελλάδα? Στην Ελλάδα θέλω να πω ότι παρακολουθώ πλέον όλες τις ομάδες του ελληνικού ποδοσφαίρου. Κυρίως πιο πολύ θα έλεγα την πορεία τους στην Ευρώπη. Ελληνικό πρωτάθλημα δεν παρακολουθώ πια πάρα πολύ. Αλλά... Τι να παρακολουθήσεις, ναι. Δυστυχώς αλλά πιστεύω θα γίνουν καλύτερα τα πράγματα. Μακάρι, μακάρι να γίνουν καλύτερα. Τιμ Ρούση, σε ευχαριστούμε πάρα πολύ. Να είσαι καλά, καλές επιτυχίες και μας κάνεις υπερήφανους που ένας Έλληνας εργάζεται σε μια τόσο μεγάλη ομάδα. Εγώ σας ευχαριστώ. Ευχαριστούμε πολύ, Τιμ. Να είσαι καλά. Γεια σας.